Η επικαιρότητα της Ευρωπαϊκής Ένωσης σε 90 δευτερόλεπτα από τους δημοσιογράφους της Καθημερινής. Αυτή την εβδομάδα, 3 κοινοβουλευτικές επιτροπές αξιολογούν την καταλληλότητα του Επιτρόπου Γκίντερ Έτιγκερ για το νέο χαρτοφυλάκιο που καλείται να αναλάβει. Οι ευρωβουλευτές θέτουν τις ερωτήσεις τους στο νέο επίτροπο για να αξιολογήσουν την καταλληλότητά του. Ο Γκίντερ Έτιγκερ ανέλαβε νέες αρμοδιότητες ως Επίτροπος Προϋπολογισμού και Ανθρώπινου Δυναμικού μετά την παραίτηση της Κρυσταλίνας Γεωργίεβα από την Ευρωπαϊκή Επιτροπή. Η Επιτροπή Πολιτικών Ελευθεριών συζητά για την κατάσταση των προσφύγων στην Ευρώπη, ενώ στο τραπέζι των συζητήσεων θα βρεθεί και η εφαρμογή της Συμφωνίας Ευρωπαϊκής Ένωσης Τουρκίας στο προσφυγικό. Την ίδια μέρα, η Επιτροπή Νομικών Θεμάτων ψηφίζει την Πέμπτη για πρώτη φορά κανόνες για τη ρομποτική και την τεχνητή νοημοσύνη. Οι κανόνες αφορούν την αύξηση της ασφάλειας και την εισαγωγή κώδικα δεοντολογίας. Τέλος, οι πολιτικές ομάδες προετοιμάζονται για την Ολομέλεια που ξεκινάει τη Δευτέρα στο Στρασβούργο και κατά την οποία θα εκλεγεί ο νέος πρόεδρος του Ευρωπαϊκού Κοινοβουλίου. Ευρωπαϊκή βοήθεια ύψους 481,9 εκατομμυρίων ευρώ για την αντιμετώπιση της προσφυγικής και ανθρωπιστικής κρίσης έχει φτάσει από τις αρχές του 2015 στην Ελλάδα. Σύμφωνα με στοιχεία της Ευρωπαϊκής Επιτροπής, η χώρα δικαιούται 509 εκατομμύρια ευρώ στο πλαίσιο των εθνικών προγραμμάτων της επταετίας 2014-2020. Επιπλέον, από τις αρχές του 2015 έλαβε έκτακτη βοήθεια ύψους 352 εκατομμυρίων ευρώ. Οι δικαιούχοι των χρηματοδοτήσεων είναι οι ελληνικές αρχές, καθώς και διεθνείς και ευρωπαϊκοί οργανισμοί και μη κυβερνητικοί οργανισμοί. Για την Ελλάδα έχει δεσμευτεί το συνολικό ποσό του 1,59 δισεκατομμυρίων ευρώ έως το 2020. Μεταξύ των μελών της Ευρωζώνης, η Ιταλία προκαλεί το μεγαλύτερο πολιτικό κίνδυνο για το 2017, γεγονός που μπορεί να αποσταθεροποιήσει την ήδη εύθραστη οικονομία της. Μετά την παραίτηση του Ματέο Ρέντσι, ο κίνδυνος να οδηγηθεί η Ιταλία σε πρόωρες εκλογές πριν από το Μάιο του 2018 έχει οξυνθεί. Σύμφωνα με τις ιταλικές δημοσκοπήσεις, ο ιδρυτής του λαϊκιστικού κινήματος των 5 αστέρων, Μπέπε Γκρίλο, βρίσκεται μία ανάσα πίσω από το κυβερνών Δημοκρατικό Κόμμα. Μετά το Brexit και την εκλογή του Ντόναλντ Τραμπ, ο κόσμος ανησυχεί για το ενδεχόμενο νίκης του ακροδεξιού κόμματος της Μαρί Λε Πεν στη Γαλλία. Εάν πραγματικά νικήσει στις προεδρικές εκλογές με το επιχείρημα της εξόδου της Γαλλίας από το ευρώ, μια τέτοια εξέλιξη θα σηματοδοτήσει το τέλος του ευρώ και κατ' επέκταση της Ευρωπαϊκής Ένωσης όπως τη γνωρίζουμε σήμερα. Αυτός όμως ο κίνδυνος παραμένει απομακρυσμένος. Η κυρία Λε Πεν καλείται να κερδίσει την ψήφο του λαού στις 7 Μαΐου 2017 και θα πρέπει ακολούθως να λάβει την κοινοβουλευτική πλειοψηφία τον Ιούνιο. Βασική προτεραιότητα της Μαλτέζικης Προεδρίας θα είναι η αποκατάσταση της εμπιστοσύνης των πολιτών στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Παράλληλα, θα προωθήσει και τη βιωσιμότητα της Ευρώπης, σύμφωνα με τον αναπληρωτή Πρωθυπουργό της Μάλτας και Υπουργό Ευρωπαϊκών Υποθέσεων Λουίς Γκρέτς. Σε δηλώσεις του, μεταξύ άλλων, αναγνώρισε το σημαντικό έλλειμμα εμπιστοσύνης των Ευρωπαίων πολιτών στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Η Μάλτα σκοπεύει να δώσει και μια κοινωνική διάσταση στο Συμβούλιο της Ευρωπαϊκής Ένωσης, προωθώντας την κοινωνική ένταξη, ζητήματα ισότητας και τα κοινωνικά δικαιώματα. Τέλος, επανέλαβε ότι όλα τα παραπάνω η Μαλτέζικη Προεδρία σκοπεύει να λάβει σοβαρά υπόψη στις προτεραιότητες που έχει θέσει, όπως η αναθεώρηση της συνθήκης του Δουβλίνου για το άσυλο, η αποτελεσματική αλληλεγγύη στο μεταναστευτικό και η προώθηση της κοινής αγοράς. Οι διαδικτυακές υπηρεσίες επικοινωνίας όπως το WhatsApp, το iMessage και το Gmail θα αντιμετωπίσουν αυστηρότερους κανονισμούς για το πώς καταγράφουν τη διαδικτυακή δράση χρηστών. Οι εταιρείες καλούνται να εγγυηθούν το απόρριτο των συνομιλιών και ζητούν την άδεια των χρηστών πριν χρησιμοποιήσουν στοιχεία για πιο στοχευμένες διαφημίσεις. Εναπόκειται πλέον στον κόσμο να πει ναι ή όχι, δήλωσε ο Άντρους Άνσιπ, αντιπρόεδρος της Επιτροπής και επίτροπος της ψηφιακής ενιαίας αγοράς για το νέο νομοσχέδιο. Οι εταιρείες που παραβιάζουν το νέο νόμο θα αντιμετωπίσουν ποινές μέχρι και 4% του παγκόσμιου τζίρου τους, σύμφωνα με ένα ξεχωριστό νόμο προστασίας δεδομένων που μπαίνει σε εφαρμογή το 2018. Το 2015 στο διαδίκτυο ξοδεύτηκαν για διαφήμιση 36,4 δισεκατομμύρια ευρώ, σύμφωνα με το Γραφείο Διαδικτυακής Διαφήμισης. Είμαι η Μαρία Ηρακλέους και ήταν η Ευρωπαϊκή Επικαιρότητα σε 90 δευτερόλεπτα από τους δημοσιογράφους της Καθημερινής.